Εδώ είναι η στάση. Σίγουρα εδώ είναι η στάση. Αλλιώς, πού αλλού μπορεί να. Εδώ είναι σίγουρα η στάση. Δεν υπάρχει κι ένας άνθρωπος να ρωτήσω. Και πότε υπήρχε για σένα άνθρωπος, πότε? Ακούει κανείς? Λιζάκι, Λιζάκι, Λιζάκι. Υπάρχει κανείς? Ας περιμένω λιγάκι και έναν αιώνα να περιμένεις. Από εδώ δεν πρόκειται να περάσει κανένας. No one. Ουκιά. Million ψυχή ζώσα. Η ψυχή δηλαδή. Το διάβολος ο ίδιος δεν πρέπει να περάσει από εδώ πέρα. Καλύτερα να μην περάσει κανένας. Χέστηκα. Αυτά τα χέστηκα όμως και τα όπως να είναι και όπως έρθουνε, μας έχουνε φέρει σε αυτήν την άβολη θέση. Κατάλαβες! Τι έχει θέση. Μια χαρά θέση είναι. Δεν λέω, της λείπει μια μεγάλη ταμπέλα. Στάση κτέλ. Αλλά και σε πόσες στάσεις λείπει. Αυτό δεν σημαίνει τίποτα. Το ότι από εδώ δεν πρόκειται να περάσει ποτέ λεωφορείο, λες να μην σημαίνει τίποτα. Θα δεις. Θα έρθει. Το λεωφορείο θα έρθει. Θα έρθει και θα με πάρει και θα με πάει σε μια χώρα που δεν θα έχω ξαναπάει και θα κάνω μια νέα αρχή με νέους ανθρώπους. Και δεν θα με γνωρίζει κανείς και θα είμαι κάποια σημαντική για αυτούς. Θα είμαι κάποια. Θα είμαι κάποια. Κάμια θα είσαι. Κάμια θα είσαι. Κάμια. Κάποια. Κάποια. Κάποια που θα την υπολογίζουν. Που θα τη σέβονται. Που θα την αγαπούν. Θα είμαι κάποια. Κάποια με αξία. Κάποια. Κάμια θα είσαι. Ναι, μωρή, κάποια θα είναι. Που όταν όμως μεταμορφωθεί σε πεταλούδα, κανένας δεν την πειράζει για να μην της κάνει κακό, να μην τη χαλάσει. Παρά μόνο την θαυμάζουν και την αγαπούν για την ομορφιά της. Ναι, κάποια. Αρκεί να επιβιώσει από τα λεπάλληλα πατήματα των ανθρώπων, όσο θα είναι κάποια. Να επιβιώσει, να γλιτώσει και να την αγαπούν. Να την αγαπούν.
Δεν έχω παράπονο. Είχα και εγώ κόσμο που με αγαπούσε. Βέβαια. Και πρώτο το θείο μου. Ναι. Τον αδελφό του πατριού μου. Από 7 χρονών με αγαπούσε. Με έπαιρνε σπίτι του και με αγαπούσε. Με έπαιρνε για παγωτό. Με έπαιρνε στο Λουναπάρ. Με έπαιρνε στις κούνιες. Με έπαιρνε στο σινεμά. Μαζί του είδα την πρώτη μου ενήλικη ταινία. Όλα μαζί τα κάναμε. Μαζί κοιμόμασταν. Μ' αγαπούσε πολύ, μ' αγαπούσε τρελά. Τρομάρα σου! Τρελή και αλλοπαρμένη. Με τρέλα και κορδέλα, μωρή! Το κορδέλι μου φόραγε η μαμά όταν έρχονταν να με πάρει ο θείος. Μια ροζ παχιά, βελούδινη κορδέλα, για να έρθει ο θείος να μου δείξει την αγάπη. Εμένα πάλι άλλη λέξη μου έρχεται στο νου για την αγάπη. Μα τι, γιατί, πώς, είχα μιλήσει στη μαμά. Είχα πάει, την είχα βρει και της είχα πει. Μαμά, ο θείος με χαϊδεύει και μου κάνει διάφορα όταν με βάζει να κοιμάμαι μαζί. Και μου εξήγησε. Μου είπε, Περκουτό, αυτά τα κάνει ο θείος για να σου δείξει πόσο πολύ σε αγαπά. Μην γίνεις αντιδραστική. Αφέσου. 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 Θα ήταν 2 χρόνια που είχε πεθάνει ο μπαμπάς. Και που η μαμά παντρεύτηκε τον αδερφό του θείου, του πατριό μου. Σχεδόν αμέσως μόλις πέθανε ο μπαμπάς, παντρευτήκανε. Δεν είχε προλάβει καν να σαραντήσει. Σαν να τον είχε έτοιμο, φυλαγμένο στο σιρτάρι, και όταν το χρειάστηκε, τσουκ το άνοιξε και απλά τον έβγαλε. Τον αγαπούσε τον πατριό η μαμά, αλλά κι αυτός είχε τον τρόπο του. Είχε πολλά λεφτά. Τίποτα δεν μας έλειπε. Και η μαμά χατήρια δεν του χάλαγε. Βλέπεις, η μαμά δεν άντρεχε τη φτώχεια. Δεν άργησε την κομπάτα να μου δείξει την αγάπη του. Ο πατριός. Ένα βράδυ μάλιστα μου την έδειξε μαζί με το θείο. Μ' αγαπούσε πάρα πολύ. Αμέ, και με ένα χατήρια δεν μου χάλαγα. Είσαι ηλίθιο, έτσι. Και τι, αφού ήμουν ένα παιδί, τι να έκανα? Να μίλαγες, είχες φωνή. Μίλησα, δεν μίλησα. Δεν πήγα στη δασκάλα πριν το μάθημα και της τα είπα όλα. Και εκείνη δεν ήθελε να διακόψει το μάθημα και με έβαλε στον τοίχο όρθια να περιμένω. Στον τοίχο, ναι, γιατί? Ξέρω.
παρά μόνο όταν χτύπησε το κουδούνι, με πήρε άπαρχο από το χέρι, με πήγε έξω από το γραφείο του διευθυντή, με έβαλε στον προθάλαμο να περιμένω και τους έβλεπα από την τζαμαρία που μιλούσαν για μένα και με δείχνανε. Ένιωθα σαν να είχα κάνει τη μεγαλύτερη αταξία του κόσμου. Όταν τελειώσανε, ήρθε ο διευθυντής, με πήρε μέσα στο γραφείο και πήρε τον πατριό μου τηλέφωνο. Γιατί να πάρει τον πατριό σου! Έλατε. Εγώ αυτόν ρωτήθηκα. Αλλά πιο πολύ μιλήσανε για μια νέα δωρεά που θα έκανε ο πατριός μου στο σχολείο. Στο όνομα του πατριού και της δωρεάς, λοιπόν. Το χρήμα. Το χρήμα. Το χρήμα. Σε ίδρυμα τελείωσα και το δημοτικό και το γυμνάσιο. Εκεί να δεις πόση αγάπη και πόσα χάπια πήρα. Αγάπη και καταστολή. Είπαν πως δεν μπορούσα να αντιμετωπίσω το χαμό του μπαμπά και η άρνησή μου για τη νέα μου οικογένεια με έβαλε να λέω ψέματα για να τους διαφύρω. Ο μεγάλος γευτορέας. Ναι. Γι' αυτό και εγώ θεραπεύτηκα. Είσαι σίγουρη ότι θεραπεύτηκες? Ναι. Δεν γινόταν αλλιώς. Έπρεπε να πει ένα τέλος όλο αυτό και αφού δεν μπορούσα να το βάλω στον εαυτό μου, έπρεπε να θεραπευτώ. Γι' αυτό και εγώ πριν το Λύκειο γύρισα σπίτι. Με υποδέχτηκαν με χαρές, με γιορτές, με πανηγύρια. Ναι, και με πανηγύρια. Δεν μου έλειπε τίποτα. Δεν μου κράτησαν καμία απολύτως κακία για τα χαζά που έλεγα. Αντιθέτως, δεν μου έλειπε τίποτα. Όλα τα ιδιωτικά σχολεία με όλη την αφρόκρεμα. Πάρτι, λεφτά. Ευθείας με τον πατριό δεν μου κράτησαν καμία κακία. Τουλάχιστον 3 φορές τα βράδια ερχόντουσαν για να μου δείξουν την αγάπη. Αμέ. Και πολλοί φίλοι. Πολλούς φίλους είχα τότε και όλοι να έχουν βαλθεί να μου δείχνουν την αγάπη τους. Ήμουν συνέχεια περιτριγυρισμένη από αγάπη. Πώς να αντέξεις τόση αγάπη? Εύκολα. Με λίγα χάπια παραπάνω και μπορείς να βρίσκεσαι μονίμως στον παράδεισο της αγάπης. Μ' αγαπούσε πάρα πολύ ο κόσμος. Και όλοι οι άντρες ένα περίεργο πράγμα. Ξέρετε, είχα και μία φίλη. Ναι, τη Μαργαρίτα. Από παιδί την αγαπούσα πάρα πολύ. Αν μου ζητούσε τον νεφρό μου, θα της το έδινα. Ωραία φίλη κι αυτή. Πού τους έβρισκες έναν εκείνη την περίοδο, ήθελα να ήξερα. Πάρα πολύ καλή κι αυτή. Σου έκλειψε τον άντρα την ημέρα που θα παντρευόσουν και εξαφανίστηκε. Καλύτερα. Δεν έκανε αυτός για μένα. Και έπειτα, δεν μου βγήκε σε κακό η ακύρωση του γάμου. Βλέπεις, ο πατριός είχε κανονίσει τριήμερο την αμέσως επόμενη μετά το γάμο με τον αδελφό του, θείο μου, και τη μαμά. Πρέπει και μεταξύ τους να αγαπιόντουσαν πάρα πολύ τακτικά. Από τη μία η μαμά δεν θα ακύρωνε για τίποτα ένα τέτοιο ταξίδι. Και από την άλλη έπρεπε κι εγώ να ξεκαθαρίσω λίγο το παρελθόν μου. Να συγκυρίσω, να φτιάξω λίγο το μέλλον μου. Όλοι κοιμήθηκαν νωρίς εκείνη την πλάτη. Όλοι εκτός από μένα. Τι νύχτα ήταν αυτή. Τι κρύα νύχτα ήταν αυτή. Δεν υπήρχε ίχνος από το φεγγάρι. Ήταν μια νύχτα μαύρη, πίσα, κατράμι. Ακόμα και τα δέντρα είχαν ανατριχιάσει από το κρύο. Ένα κρύο που μύριζε, είχε τη μυρωδιά θανάτου. Είχε μια καταιγίδα, μια μπόρα που τώρα έλεγε θα κοπάσει και τότε γινόταν ακόμα πιο δυνατή. Έτοιμη να σαρώσει τα πάντα στο διάβα της. Νύχτα τρομερή ήταν αυτή.
ενημέρωσε και εγώ δεν είχα κλείσει μάτι. Αλλά ένιωθα τόσο φρέσκο. Στο πρωινό δεν έχω παράπονο. Με κάλεσαν να πάω μαζί τους, μα τους εξήγησα την ανάγκη της μοναξιάς μου και τις μ' αφήσαν στην ησυχία μου. Παραδόξως μ' αφήσαν στην ησυχία μου. Τους αποχαιρέτησα σαν να μην τους έβλεπα ποτέ ξανά. Και εκείνοι με καθησύχασαν πως θα έχουν γυρίσει πριν καλά καταλάβω την απουσία τους. Όταν κάνεις σχέδια, ξεκαρδίζεται το σύμπαν μαζί σου. Ναι, έτσι έγινε. Δεν γύρισα ποτέ ξανά. Κάτι έγινε μακριά από εδώ, κάτι με το αυτοκίνητο, κάτι με τα φρένια σε ένα γκρεμό, κάτι κάπου μακριά. Είχα μείνει μόνη μου, το σπανίδι. Και καταφρονεμένη. Μην κλαις, δεν έχουμε χαρτομάτιλα. Είχα χρήματα και φίλους. Καλύτερα να δώραζες χαρτομάτιλα, ρε παιδάκι μου. Ωραία φίλοι κι αυτοί. Σε βιάσανε ομαδικώς, σε σπάσανε στο ξύλο, παρά λίγο να σε στείλουμε στον τάφο. Πού τους έβρισκες έναν τέμο? Ήταν φίλοι μου όμως. Μ' αγαπούσανε, μ' αγαπούσανε, μ' αγαπούσανε, μ' αγαπούσανε, μ' αγαπούσανε. Σταμάτα να κολλάς στις λέξεις βλαμμένη, βλαμμένη, βλαμμένη! Κανείς δεν περιμένει να βγω ζωντανή έπειτα από αυτό. Όλοι λέγανε πως από θαύμα βγήκε ζωντανή. Ένα κεράκι όμως δεν σ' είδα να ανάβεις. Ένα τάμα δεν το έκανες. Ούτε κι αυτοί οι φίλοι μου δεν περιμέναν να βγω ζωντανή. Μόλις βγήκα από το νοσοκομείο, βάλθηκα να τους παίρνω έναν προς έναν τηλέφωνο. Το Σίλι, το Πάκι, το Σάκι, το Τάκι, το Λάκι. Ξού ρε Λάκι, ξού! Με απέφερθαν. Δεν θέλανε να μου μιλήσουν, αλλά επέμεναν τόσο πολύ που αναγκάστηκαν. Μου ζήτησαν συγγνώμη, μου είπαν πόσο στεναχωρέθηκαν. Ναι. Αρρώστησαν. Από τη στεναχώρια κάηκε ο κόλος τους από τις θερμοκρασίες. Σκάσε το τέλος. Σκάσε. Τίποτα δεν τους κάηκε. Τι να τους καεί. Αφού κι αυτοί είχαν τον τρόπο τους σαν τον πατριών. Τον καλό οικονομικό τρόπο. Με την κοινωνική ισχύ, τις δυνατές γνωριμίες. Τι να τους καεί!
Μου είπαν ότι θα έφευγαν σε 1-2 μέρες έτσι για να ξεχαστεί λίγο το θέμα. Και εγώ τους είπα ότι δεν τους κρατάω καμία κακία. Ότι ναι, μπορεί να ξέφυγε λίγο το πράγμα, αλλά αυτά συμβαίνουν. Οκ! Φρόντισα μάλιστα να τους πείσω πως αυτό που έγινε δεν μου άρεσε. Και τους κάλεσαν σπίτι. Ναι. Να πάρουν και τα μπαγκάζια τους, να κάνουν διανυκτέρευση, να τους δω κι εγώ πριν την αναχώρησή τους, να μην ταλαιπωρούνται, να φιλιώσουμε κιόλας. Έως και ροζ τηλέφωνο αναγκάστηκα να κάνω με 2 από δάφτους για να τους πείσω ότι αυτό που είχε γίνει εμένα μου άρεσε. Για τόσο βιτσιό ζαρτώμενα πάντως εγώ δεν σε είχα. Λοιπόν, ήρθανε και φέρανε και τα μπαγκάζια τους. Εγώ πάλι είχα ανάψει κεράκια. Να το και το τάμα με τα κεράκια και είχα μισηκήσει λιγάκι. Είχα φτιάξει ρομαντική ατμόσφαιρα, είχα βάλει ρομαντική μουσική, είχα φτιάξει ρομαντικό φωτισμό. Ήταν η πιο ωραία βραδιά της ζωής μου. Ήταν η πιο ωραία βραδιά της ζωής μου. Αλλά και αυτή η φίλη μου. Δεν χρειάστηκε να πιω δεύτερη πουλιά από το ποτό τους. Ηρεμιστικό για άλογα βλέπεις. Για σκοπό να τους θάψω ζωντανούς στο εκεί. Αλλά έτσι όπως τους έβλεπα να κινούνται. Έτσι τόσο γλυκά, τόσο νοχελικά, τόσο αθώα. Με τρομερή μανία έφερε στα χέρια μου με τσουρκούρι και άρχισα να τους ξεσκίζω τα κορμιά. Τα έκανα 1000 κομμάτια. Πλημμύρισα στο αίμα. Πολύ αίμα! Πολύ αίμα! Πολύ αίμα! Πολύ αίμα! Το ανθρώπινο σώμα έχει πολύ αίμα. Και να μου το έλεγες ότι έχει τόσο αίμα. Δεν θα το πίστευα. Θα βάλω το τράπεζο να του θάψω στο τύπο. Και όλη τη μέρα για να βγάλω το αίμα από πάνω μου. Δεν βγαίνει το ρημάδι. Είχα βγάλει το δέρμα μου. Δεν είχα πάρει το χρώμα του αστακού που παίρνεις μετά την πρώτη ηλιοθεραπεία μέσα στο καταχύμωνο.
μαζί με τα πράγματά τους. Έκαψα και το σπίτι. Αφού μου το κοιτούσα μέχρι που κάει και όλος καιρός. Ήμουν ακόμα τόσο κόκκινη, αφού ανησύχησε και ένας πυροσβέστης και μου λέει «Κυρία μου, μήπως έχετε κάτι με την πίεση, κάτι να κοιτάξουμε». Αλλά τον καθησύχασα, του είπα «Α, μην ανησυχείτε καλά, μόλις είχα βγει από το μπάνιο και είμαι και αλλεργική». Έτσι, ήμουνα. Και αυτός όμως δεν έδωσε συνέχεια. Παρά μόνο στο τέλος που μου είπε «Κυρία μου, πρέπει να σας πω ότι η πυρκαγιά πρέπει να προκλήθηκε από τα άλλα μενεκεριά». Στο νοσοκομείο τώρα είχα δει τον Λεοπόλδο. Τον ήξερα από παιδί. Πάντα ήταν ερωτευμένος μαζί μου. Είχε χαθεί για σπουδές. Μόλις τον πήρα τηλέφωνο, δεν χρειάστηκε δεύτερη κουβέντα. Ήρθε αμέσως και με πήρε κοντά του. Με αγαπούσε ακόμα. Και με παντρεύτηκε. Τουλάχιστον αυτό σε παντρεύτηκε. Όχι μόνο. Όχι μόνο. Στα μάτια μου κοιτούσε το λεπτό. Ήταν ό,τι πιο αληθινό είχα στη ζωή μου. Λαχείο την έκανε με την πάρη του αδερφούλα. Του έφεξε κι αυτόν και δεν ήξερε και δεν ρώταγε και με αυτό το... Τι να περιμένει με αυτό το όνομα. Λαχείο.
ο Λεοπόλδος. 13 χρόνια πραγματικής ευτυχίας, αγάπης, ειλικρίνειας, συντροφικότητας, στιθερότητας. Δεν θα ξεχάσω που ερχόταν πλάι μου τα βράδια και μου λέγει τα όνειρα που έκανε για μας, για τα ταξίδια που θα κάναμε, τα κουτσούβελα που θα ραδιάσαμε, τις τιμωρίες που θα τους βάζαμε, αλλά να μην τα πληγώνουν τα παιδιά, να μαθαίνουν όμως. Ήταν υπέροχος το βράδυ. Ήταν ίσως φίλης. Ήταν σίγουρα τα μοναδικά 13 χρόνια της ζωής μου που ένιωσα κι εγώ λίγο σαν άνθρωπος. Λίγο σαν άνθρωπος με λίγη αξία. Χρυσούζικο νούμερο το 13. Τι τα θες. Τελικά, η φίλη μου η Μαργαρίτα γύρισε πάλι. Η Μαργαρίτα γύρισε ξανά. Η Μαργαρίτα, η Μαργαρό. Η Μαργαρίτα, η Μαργά. Έπεσα σε κατάθλιψη. Δεν ήθελα να βλέπω κανένα, να μιλάω σε κανέναν. Είχα τα νεύρα μου. Και αυτός, ο Λεοπόλδος, ανάθεμά τον. Δεν ήξερε τι να κάνει για να μου φτιάξει το κέφι. Και σκέφτηκε, άκου τι σκέφτηκε. Να βάλει λουλούδια στον κήπο του πατρικού μου, να δω να χαρώ. Κάποια στιγμή χτυπάει το τηλέφωνο και ήταν αυτός. Ακουγόταν πάρα πολύ ταραγμένος. Αγάπη μου, είναι ανάγκη να έρθεις αμέσως στο πατρικό σου, κάτι περίεργο συμβαίνει εδώ. Στο πατρικό μου. Τι έκανε μωρέ στο πατρικό μου. Πήγα τρέχοντας εκεί. Τον βρήκα στον κήπο. Κάτι είχε ξεθάψει. Του τα είπα όλα. Τότε αυτός μου είπε να παραδοθώ. Μου είχε γυρισμένη την πλάτη, δεν με κοιτούσε πια στα μάτια. Δεν τολμούσε πια να με κοιτάξει στα μάτια. Παίρνω κι εγώ ένα φτιάρι που ήταν δίπλα μου. Και του κοπανάω μία που δεν χρειάστηκε δεύτερη.
Όλα είχαν τελειώσει. Πήγα αμέσως στην αποθήκη και πήρα την καραμπίνα, ένα όπλο που είχα επιμελώς φυλάξει τα τελευταία χρόνια. Την όπλησα. Πήρα πυρομαχικά και η πρώτη μου στάση ήταν το σπίτι της Μαργαρίτας. Κουνούπι δεν έμεινε ζωντανό από το παρούτι. Θολωμένη από μανία βγήκα στους δρόμους και άρχισα να πυροβολώ όποιον έβρισκα μπροστά μου. Στάχτηκε η βούρκα μου. Κανένας δεν έγινε ζωντανός από αυτούς που συνάντησα στον δρόμο μου εκείνη τη μέρα. Κανένας. Ολοκαύτωμα. Κανένας. Βλέπω αυτοκίνητο. Είναι αυτοκίνητο. Πάει πάρα πολύ γρήγορα. Εδώ! Εδώ! Τι ήταν αυτό? Με εκτόπισε. Πώς πήγαινε έτσι? Βολίδα. Τον είδατε? Είχε ένα ψελάρι, με περιμένει. Έλα τώρα, σε περιμένει. Τράκανε από την ταχύτητα, δεν τον είδες πώς πήγαινε. Όχι, όχι, σταμάτα πια, σταμάτα! Με περιμένει. Έχει ανάψει αλάρμ. Ναι, θα με πάρει από εδώ. Θα με πάρει σε ένα καθαρό καταφύγιο. Για καθαρούς ανθρώπους, χωρίς εγκληματίες και περιθάλματα. Έρχομαι, σκάσε! Σκάσε επιτέλους, τρελή! Σκάσε, είναι η ώρα του φαγητού. Θα σε ακούσουν οι φύλακες και δεν θα πούμε από την απομόνωση ποτέ. Τρελή, σκάσε! Σκάσα! Σκάος! Πάρα πολύ να ευχαριστήσω τους ανθρώπους που ήταν δίπλα μας σε όλο αυτό, το Γρηγόρη Νοντιάδη που έφτιαξε. Πάρα πολύ δίπλα μας. Τη Μάρθα τη Μανέτα ασφαλώς. Και ευχαριστούμε γενικότερα όλους όσους έβαλαν το χέρι τους για να γίνει αυτή η παράσταση.